αυτοί που είναι μόνοι τους, ανήπαντροι ή χείρος χείρα, γεροντοκόρη, γεροντοκόρος, καλόγερος, καλόγρια, δεν έχουν να χάσουν και κάτι με τον Άρωτο Πόλεμο, ασχολούνται. Έτσι, έχουν κάτι να ασχολούνται, να καθαρίζουν τώρα τι. Τους λερώνει ο Θεός για να έχουν να καθαρίζουν, να ασχολούνται. Με δίθεν κάτι σπουδαίο δίθεν. Έτσι, δίθεν κάτι σπουδαίο. Αυτός που είναι παντρεμένη και η Εκκλησία αρρωστήσει κάποιον από τους δύο με Άρωτο Πόλεμο ή κάποιος φίλος τους ή συγγενής έχει Άρωτο Πόλεμο, είναι μοιραίο. Έτσι μπορεί να τους καταστρέψει τελείως τη ζωή και να τους πεθάνει και τα παιδιά τους να πεθάνει, οτιδήποτε, ανάλογα με το τι σκουπίδια έχει ο καθένας. Έτσι μπορεί να σου καταστρέψει το γάμο, την υγεία σου, οτιδήποτε, την εργασία σου, να τσακωθείτε, να φαγωθείτε, να πεθάνουν οι γονείς σου, ανάλογα τι λέτε. Λοιπόν, αυτή η Εκκλησία η χριστιανική, ως πότε θα μας κοροϊδεύει, ως πότε? Έτσι, να τα πληρώσεις, Θεούλη, να τα πληρώσεις. Να τα πληρώσεις με την Εκκλησία σου και τη δόξα σου, με το ονοματάκι σου. Έτσι, όχι συνέχεια εμείς να πληρώνουμε χωρίς να φταίμε, συνέχεια μας βάζει να πληρώνουμε, χωρίζουμε, αρρωσταίνουμε, πεθαίνουμε, σκοτωνόμαστε. Έτσι, και ο Θεούλης, κάτσε ψάξε να βρεις ότι έφταιγε ο Θεός, γιατί αυτός έχει τον Άρωτο Πόλεμο ανάμεσά μας. Κάτσε ψάχνε. Να πληρώσεις, Θεέ, με την Εκκλησία σου και με τη δόξα σου. Τέτοιο Θεό τι να σε κάνουμε? Τέτοιο Θεό, τέτοια Εκκλησία, τι να σε κάνουμε? Τι να σε κάνουμε? Φτάνεις στον κόσμο στην απελπισία. Τι να σε κάνουμε τέτοιο Θεό? Είσαι άχρηστος και χειρότερα. Όχι απλά άχρηστος. Είσαι εγκληματικός, είσαι επικίνδυνος. Το να είσαι απλά άχρηστος είναι πολύ καλύτερο από το να είσαι επικίνδυνος.